Η Εταιρεία Προστασίας Ατόμων με Αυτισμό και η Νομαρχιακή Αυτοδιοίκηση Καστοριάς παρουσιάζουν τους Λοκομόντο Live. Τετάρτη 7 Ιουλίου. Η Λοκομόντο ζωντανά στον χώρο μπροστά από το Δημαρχείο Μανιάκων. Τετάρτη 7 Ιουλίου. Η Λοκομόντο Live στο Μανιάκι. Από την πιάτσα των αστικών λεωφορείων θα υπάρχουν δρομολόγια πριν και μετά το τέλος της συναυλίας. Τετάρτη 7 Ιουλίου στις 9 το βράδυ η Λοκομόντο ζωντανά στον χώρο μπροστά από το Δημαρχείο Μανιάκων. Είσοδος ελεύθερη. Μέγα χορηγή Νομαρχιακή Αυτοδιοίκηση Καστοριάς, Forthnet, Αλαντοπία Αλγέρ, Όμικρον Ε, Τζίμας και Σία, Νόστος Ξενοδοχείο, Πρακτορείο Προπό Διαμαντίδης. Ευχαριστούμε όλους τους υπόλοιπους χορηγούς που στηρίζουν την εταιρεία.